Έχουμε αυτά τα δεδομένα που είναι κάποια στοιχεία υπαλλήλων, κάποια sample data που βρήκα στο ίντερνετ. Οπότε εδώ θέλουμε να καταλάβουμε τι έχουμε, τι πληροφορία έχουμε και πώς μπορούμε να κάνουμε διάφορες ερωτήσεις για να παίρνουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε. Αρχικά ας καταλάβουμε λίγο το μέγεθος. Δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε στο χέρι, γιατί θα μας έπαιρνε πάρα πολύ ώρα. Εδώ, αν πιάσουμε την πρώτη κολόνα, βλέπουμε ότι έχει 1001 τιμές, δηλαδή 1000 εγγραφές και μία η κεφαλίδα, ο τίτλος. Οπότε εδώ, αν θα θέλαμε να ψάξουμε κάτι, αν θα κάνουμε Ctrl F να βρούμε Emily, θα μας πήγαινε στο επόμενο Emily, ή αν πατάγαμε Find All θα μας έβρισκε όλες τις Emily για να μπορέσουμε να βρούμε πόσες υπάλληλοι λέγονται Emily. Αυτός είναι ένας τρόπος. Άλλος τρόπος θα ήταν Ctrl Home για να πάμε στο πάνω μέρος. Αν θέλουμε να δούμε τι τίτλους έχουμε, Senior Manager, να ψάχνουμε το Senior Manager αντίστοιχα και να κάνουμε διάφορες ερωτήσεις στα δεδομένα μας. Αυτό δεν είναι πολυβολικό. Ένας τρόπος που χρησιμοποιούσαν στο παρελθόν είναι να πιάνουν όλη την κολόνα και να κάνουν filter, το οποίο αν υπήρχαν κενές στήλες θα μας έβγαζε και εδώ αυτό το εικονίδιο του drop down, το οποίο βοηθάει λίγο, αν δεν είναι φορμάτι τα αρχεία, να βρεις μοναδικές τιμές και να κάνεις το search σου εδώ και να βρεις αντίστοιχα το ίδιο αποτέλεσμα. Ή στις ηλικίες να δεις ποιες είναι οι unique ή στις χώρες να δεις ποιες είναι οι unique. Και πάλι αυτό, όταν προσθεθούν δεδομένα στο κάτω μέρος της λίστας, δεν είναι απαραίτητο ότι θα δουλέψει 100% σωστά και αν είχαμε φορμάρει τα δεδομένα μας θα έπρεπε να ξαναφορμάρουμε την κάθε κολόνα ξεχωριστά. Οπότε ας διώξουμε το formatting από εδώ, το filtering, και να το κάνουμε format σαν table του Excel. Οπότε Ctrl A για να πιάσουμε όλα μας τα δεδομένα, Ctrl Tab για να κάνουμε το φορμάρισμα σαν πίνακας και να ονομαστεί. Ήδη βλέπουμε ότι έχει πάρει ένα όνομα table 1. Από εδώ θα μπορούσαμε να πούμε HR data ή ό,τι είναι ο πίνακας μας, για να μπορούμε να κάνουμε refer ό,τι θέλουμε. Δηλαδή, αν ήθελα να φτιάξω μια φόρμουλα εδώ, θα μπορούσα να πω φέρε μου, ίσον δηλαδή, της φόρμουλας. Με το που γράφω HR πλέον υπάρχει η ονομασία αυτή η δυναμική. Βλέπουμε ότι κάνει select όλα τα δεδομένα και θα μπορούσα να πω, ανοίγοντας παρένθεση, να βρω τα genders. Και να πω, φέρε μου ό,τι έχει σε αυτήν την κολόνα δίπλα. Με spill function έχει έρθει όλη αυτή η πληροφορία δίπλα, οπότε βλέπουμε όλες τις τιμές αν θέλαμε να πάρουμε κόπια αυτής της κολόνας. Αν θέλαμε να δούμε τις μοναδικές τιμές εδώ, θα μπορούσαμε να τυλίξουμε το HR Data Gender μέσα σε μια unique function. Κλείνουμε την παρένθεση και μας λέει ότι η κολόνα πρακτικά HR Gender έχει δύο τιμές, female και male. Το ίδιο θα το βλέπαμε και εδώ. Γιατί το κάνουμε όμως από εδώ? Γιατί από εδώ θα μπορούσαμε να τραβήξουμε αυτή τη φόρμουλα δεξιά και να μας κάνει το ίδιο και για τις διπλανές κολόνες. Πώς ξέρω ποια κολόνα είναι ποια? Εδώ θα έπρεπε να φέρω έναν βοηθό γραμμή στην αρχή του πίνακα. Ctrl Copy, είτε Ctrl Alt V values για να μην φέρουμε το formatting, είτε Ctrl V για να φέρουμε όλο το formatting. Και βλέπουμε σε κάθε κολόνα, αν το πάμε πέρα-πέρα, ποιες είναι οι μοναδικές τιμές. Βλέπουμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε κενά, έχουμε πενταψήφια όταν είναι dates, δεν είναι κάτι άλλο. Από τα dates, άμα το φορμάρουμε όλη την κολόνα σαν date, θα μας φέρει τις σωστές τιμές, τις human readable τιμές. Τώρα, βλέπουμε εδώ πέρα ότι και αυτό εδώ είναι date, οπότε short date, μια χαρά. Τα annual salary στην πηγή μας ήταν δολάρια, οπότε English. Και αν θέλαμε να βλέπουμε και όλο το κείμενο, θα πιάναμε όλες τις γραμμές για να κάνουμε auto-fit format, auto-fit column width. Αυτό βέβαια μπορούμε να το πάμε και συριακά με Alt, H, O, I, οπότε είναι μια γρήγορη συντόμευση και αυτή, και έχει φορμάρει και μας έχει δώσει το σωστό πλάτος στο κάθε σημείο. Ok, μέχρι εδώ καλά. Αν θέλαμε τώρα να κάνουμε πιο σύνθετες ερωτήσεις, ας διώξουμε αυτή την πληροφορία. Αν θέλαμε να φτιάξουμε ένα search κουτάκι που να μας φέρνει
τις πληροφορίες που θέλουμε να αναζητήσουμε, όπως κάναμε πριν με το όνομα της υπαλλήλου. Αν πούμε ότι αυτό εδώ το κουτί θα το ονομάσουμε, πώς το ονομάζουμε σαν μεταβλητή, για να μην αναφερόμαστε σε Q2, Q3 κτλ. Όταν έχουμε πλέξει το κελί, πάμε εδώ και γράφουμε ότι εδώ θα ψάξουμε as full name ή ό,τι άλλο όνομα μεταβλητής θέλουμε να βάλουμε εμείς. Οπότε, πώς το κάνουμε τώρα αυτό? Αν εδώ είχα μια τιμή Emily και χρησιμοποιούσα μια φόρμουλα για να βρω αυτό το label πρακτικά, θα μου έφερνε τιμή εδώ. Άρα, πάμε να χρησιμοποιήσουμε μια φόρμουλα που λέγεται filter. Η filter φόρμουλα με tab μας λέει ότι παίρνει σαν input ένα array. Για εμάς εδώ είναι το table που έχουμε δημιουργήσει, άρα HR data, το θέλουμε ολόκληρο τον πίνακα, δεν θέλουμε κάτι λιγότερο, και μας λέει να ορίσουμε τι είναι included. Εδώ αν μας ενοχλεί ο βοηθός, τον πάμε λίγο πιο κάτω. Οπότε, τι θέλουμε να κάνουμε include? Θέλουμε να κάνουμε include οτιδήποτε είναι στο full name. Άρα όταν πάω εδώ και το βελάκι γίνεται προς τα κάτω μαύρο, μπορούμε να κάνουμε select όλη την κολόνα, ή αν γράφουμε την φόρμουλα απευθείας, HR data, tab, ανοίγουμε αγγείλη, διαλέγουμε full name, κλείνουμε αγγείλη και λέμε όταν λοιπόν στην κολόνα αυτή είναι, θα λέγαμε ίσον με το searchable κομμάτι που θέλουμε να ψάξουμε, αλλά αυτό αν το κλείσουμε δεν θα δουλέψει. Μας βγάζει ένα calc. Οπότε κάτι έχουμε κάνει λάθος στο σύνταξη μας. Τι θέλουμε να κάνουμε εμείς εδώ? Θέλουμε να κάνουμε ένα search για αρχή. Άρα εδώ θέλουμε να βάλουμε τη φόρμουλα search και μας λέει τι πρέπει να βρω. Πρέπει να βρω ένα κείμενο. Ποιο είναι το κείμενο που πρέπει να βρω? Είναι το Emily. Το Emily πώς το έχουμε ονομάσει εμείς? Ας το σβήσουμε αυτό το κομμάτι. Το Emily το έχουμε ονομάσει as full name. Πού θέλουμε να το βρούμε αυτό? Θέλουμε να το βρούμε μέσα στην κολόνα full name του table που έχουμε ορίσει. Είτε κλικάρουμε από εδώ, είτε το γράφουμε χεράτα. Και start num μας λέει αν θέλουμε να ψάξουμε μέσα στο κείμενο σε ποια θέση. Το αφήνουμε και κλείνουμε την αγγείλη για αυτή την συνάρτηση. Αν δεν βρει αποτέλεσμα για το filtering, βάζουμε τα διπλά αυτάκια που σημαίνει ότι μην μου φέρεις τίποτα. Και εδώ πάλι βλέπουμε ότι κάτι δεν μας φέρνει σωστά. Ας καταλάβουμε γιατί. Αν πιάσουμε αυτή τη φόρμουλα του search και πατήσουμε F9 ή κάνουμε hover πάνω στη φόρμουλα, μας δείχνει από πάνω τα αποτελέσματα που έχει την τιμή 1 και value για τα υπόλοιπα. Άρα πρέπει να χειριστούμε τα hashtag value που βγάζει. Άρα τι θέλουμε να δούμε? Όποτε είναι αριθμός να μας τον κρατάει, όποτε δεν είναι αριθμός να το πετάει. Άρα τυλίγουμε το search μέσα σε μια φόρμουλα που λέγεται isNumber. Άρα αν είναι αριθμός το αποτέλεσμα της search function, κράτα το και φέρε μας τον αριθμό. Αν δεν είναι, δεν μας χρειάζεται. Τώρα λοιπόν, βάζοντας Emily, έχει φέρει σε ένα spill function ένα υποπart του πίνακα. Για να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς αυτό, επιλέγουμε, το πάμε ένα κλικ πιο κάτω και μεταφέρουμε πάλι τις κολόνες για να ξέρουμε τι ακριβώς βλέπουμε στο αποτέλεσμά μας. Ας το κάνουμε και ένα διαφορετικό χρώμα για να καταλαβαίνουμε πού είναι τα searchable. Αντίστοιχα, Ctrl-A, Alt-H-O-I και μορφοποιήθηκε σωστά. Κρατάμε. Γιατί δεν μου έκανε και τις ονομασίες των κολονών? Γιατί όταν έκανα Ctrl-A επέλεξε μόνο τα data. Αν έπιανα όλα τα δεδομένα, Alt-H-O-I, θα μου μορφοποιούσε και τις κεφαλίδες. Άρα, για αρχή ας φτιάξουμε τα dates, hard date και exit date θέλουμε να είναι σε short date μορφή και το annual salary θα θέλαμε να το δούμε English United States. Αντίστοιχα, τα percentages θα μπορούσαμε να τα βάλουμε percentages. Πολύ ωραία. Τώρα εδώ είναι λίγο πιο δυναμική η άσκηση, γιατί μπορώ να σβήσω αυτό να μου φέρνει όλα τα αποτελέσματα, να βρω ό,τι ξεκινάει από καμί, άρα καμίλα, ή να θέλω να βρω κορτές. Πολύ πιο γρήγορα λοιπόν κάνω την αναζήτησή μου είτε στην αρχή είτε στο τέλος ή κάπου ενδιάμεσα στο κείμενο. Ωραία. Και αν ήθελα να κάνω περισσότερα ερωτήματα, δηλαδή να λέγεται Emily και να είναι στο Department IT, με την ίδια λογική θα φόρμαρα αυτό εδώ, θα το ονόμαζα as Department
και θα έλεγα στη φόρμουλά μου την αρχική εδώ στο filter, ας το κάνουμε και λίγο expand για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τι κάνουμε. Θα έλεγα ότι OK, αν πατήσω Alt και Enter για να είναι πιο human readable η φόρμουλα, μπορούμε να σπάσουμε τα κομμάτια. Τι έχει, το filter λοιπόν ψάχνει, κάνει include αυτό εδώ το κομμάτι. Οπότε στο include θέλουμε να βάλουμε και μία ακόμα έννοια. Άρα, τι κάνουμε, παίρνουμε όλη τη φόρμουλα όπως είναι, copy. Η έννοια του και, δηλαδή να λέγεται Emily και να ανήκει στο department IT, γίνεται με τον τελεστή αστεράκι. Αν θέλαμε γίνεται με τον τελεστή συν. Οπότε, πάμε με το αστεράκι και θα λέγαμε Alt Enter από κάτω για να μας πάει γραμμή. Βάζουμε την ίδια φόρμουλα και τι θέλουμε να αλλάξουμε. Όπου ήταν full name θέλουμε να βάλουμε την καινούργια μεταβλητή του department. Και όπου είναι HR data full name, τώρα που έχουμε ονοματίσει και το πίνακά μας σωστά, είναι πολύ εύκολο να βάλουμε ένα D και να μας φέρει department. Άρα, εδώ αν θα βάλω τώρα IT, μου φέρνει IT. Αν βάλω engineering, μου φέρνει engineering. Ή αν σβήσω το Emily, μου φέρνει όλους τους υπαλλήλους του engineering. Αν τα σβήσω και τα δύο, μου τα φέρνει όλα. Αν γράψω κάτι το οποίο δεν υπάρχει, δεν μου φέρνει τίποτα. Καλό θα ήταν εδώ να βάλουμε και ένα μήνυμα. Εδώ, ξέρω εγώ, τα δεδομένα δεν βρέθηκαν. Οπότε είμαστε έτοιμοι να το χρησιμοποιήσουμε δυναμικά. Τώρα, αν θέλαμε να κάνουμε αναζητήσεις στον βασικό μας πίνακα, όπου είναι η ημερομηνία, μας δίνει ένα μενού για date filter που έχει relative filters. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε before μια συγκεκριμένη ημερομηνία, έστω τη σημερινή. OK. Όλες είναι πριν τη σημερινή. Αν πάμε date filters before και πούμε ότι φέρουμε ότι είναι πριν τις 9/12 του 2014. Φιλτράρει τις γράμμες. Εδώ χάνουμε κάποια πληροφορία. Βλέπετε ότι εδώ κρύβονται κάποιες κολόνες γιατί γίνεται filtering σε ολόκληρο το worksheet, που αυτό μπορεί να μας βολεύει στην προκειμένη περίπτωση. Αν θέλαμε να κάνουμε το ίδιο χωρίς να πειράζουμε τα κεντρικά data, το μπλε πίνακα, θα μπορούσαμε να βάλουμε δύο τιμές ή μία, αναλόγως πώς θα το ορίσουμε, πάνω από το higher date. Δηλαδή, πάλι βάζουμε ένα input date και θα λέγαμε ότι αυτό θα το λέγαμε search before higher date. Αυτό λοιπόν, στην ίδια λογική, όπως ήμασταν εδώ, έναν αστερίσκο για να προσθέσουμε μία ακόμα λογική, Alt Enter και προσθέτουμε μία ακόμα λογική στην αναζήτησή μας. Εδώ τι θέλουμε να κάνουμε? Δεν θέλουμε να ψάξουμε με κείμενο, αλλά θέλουμε να προσθέσουμε μια αναζήτηση που να είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη από μια ημερομηνία. Άρα, αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε. Μπορούμε να προσθέσουμε μια παρένθεση που μέσα θα βάλουμε όλη μας τη λογική. Άρα, τι θέλουμε να πούμε? Να ψάξουμε λοιπόν. Πότε, όταν η τιμή που ψάχνουμε, before higher date, αν αυτή δεν είναι το 0, αν είναι κενή, αν δεν είναι κενή, τότε θέλουμε να πούμε ότι όποτε η τιμή που βρίσκεται στον κύριό μας πίνακα του HR data, στην κολόνα higher date, κλείνουμε την αγγείλη, όποτε αυτή είναι μικρότερη ή και ίση του S before higher date που θα ορίσουμε σε λίγο, τότε φέρε μας τη γραμμή. Αλλιώς, άστο όπως είναι. Για να το αφήσει όπως είναι πρέπει να αφήσουμε την τιμή 1, true. Οπότε, και πατάμε Enter. Άρα, τώρα, αν εγώ έβαζα, φέρουμε οτιδήποτε βρίσκεται πριν τις 8 Τετάρτου του 2010 ίσο και πριν, μου φέρνει λοιπόν όλες τις ημερομηνίες. Αν κοίταζα εδώ στο higher date τι ημερομηνίες έχουμε μέχρι και το 2021.
θα μπορούσα να φέρω μου ότι είναι πριν την 1η Πρώτου του 1993. 1η Πρώτου, όπου θα μειώσει κατά πολύ τη λίστα. Και τώρα σε αυτό φέρε μου και όποιον λέγεται ή όποιον λέγεται Evans. Πολύ πιο γρήγορο. Αντίστοιχα μπορούμε να προσθέσουμε περισσότερα ορίσματα στην λογική μας εδώ και να έχουμε και ένα μεγαλύτερο ίσο. Για να δούμε αν βάζαμε ένα πεδίο από πάνω, μεγαλύτερο ίσο. Ή αντίστοιχα στο exit date να βάλουμε την ίδια λογική με το μικρότερο ίσο για να δούμε ποιοι έφυγαν πριν τις 31 Δεκάτου του 2022, που μπορεί να θέλει να είναι χρήσιμη αυτή η πληροφορία για κάποιον υπάλληλο του HR. Οπότε έτσι βλέπουμε στα γρήγορα τα δεδομένα μας. Τώρα, αν θέλαμε να δούμε τα ποσά μας που έχουμε στην κολόνα του annual salary, εδώ τα έχουμε μορφοποιήσει κατά λάθος σαν date, οπότε ας τα κάνουμε ξανά ποσά. Αν θέλαμε να δούμε στις αναζητήσεις που κάνουμε, στα Emily, ποιοι από αυτούς τους υπαλλήλους έχουν τα μεγαλύτερα ποσά. Είτε θα μπορούσαμε να κάνουμε sort σε όλο τον πίνακα by κάποια συγκεκριμένη κολόνα, είτε αν θέλαμε, όπως είμαστε στα raw δεδομένα, να πιάσουμε ολόκληρη την κολόνα και είτε πάμε με conditional formatting και έχουμε διάφορες επιλογές για μπάρες ή για χρωματικούς κανόνες κτλ. Είτε ένα γρήγορο shortcut για να βλέπεις on the fly την πληροφορία αυτή είναι να πατήσουμε Ctrl-Q και να κάνουμε την ίδια άσκηση από εδώ. Άρα με Ctrl-Q και data bars πρακτικά διαβάζει όλη την κολόνα και μας λέει ποιες ήταν οι μεγαλύτερες τιμές. Οπότε εύκολα και με το μάτι μπορούμε να κάνουμε ένα γρήγορο review αν κάτι από αυτά μας ενδιέφερε. Αντίστοιχα, αν θα πάμε στην δίπλα κολόνα, θα μπορούσαμε να πάμε από εδώ και να βάλουμε πράσινο χρώμα σε αυτό. Ή να κάνουμε κάποιο filtering, μεγαλύτερο ίσο, greater than, του, επειδή είναι για ποσοστά, θα πρέπει να βάλουμε 0,5 για να πούμε ότι φέρουμε οτιδήποτε είναι μεγαλύτερο του 50%. Δεν θα μας φέρει κάτι γιατί οι τιμές που είχε ήταν από 0 έως 40. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε φέρε μου στο number filters greater than 0,3 φέρει. Και να μου κρατήσει αντίστοιχα την ίδια λογική. Τώρα, πολλές φορές θέλουμε να φέρουμε σύνολα. Αυτά τα σύνολα μπορούμε να τα βάλουμε με totals row στο κάτω μέρος της γραμμής, sum, και να μας φέρει το σύνολο, και αυτό το σύνολο ανάλογα το φιλτράρισμα που κάνουμε, δηλαδή αν πούμε φέρε μου greater than τις 100.000, Ctrl βελάκι κάτω για να πάμε, μειώνεται βλέπουμε το άδρυμα, που σημαίνει ότι αυτό εδώ είναι μεταβλητό βάσει του filtering. Αυτό γίνεται με μια συνάρτηση που λέγεται subtotal και η subtotal μπορεί να πάρει διάφορα ορίσματα. Επειδή είναι μεγάλος ο πίνακας και έχει 1000 γραμμές, θα μπορούσαμε αυτή τη λογική να τη φέρουμε στο πάνω μέρος του πίνακα. Οπότε, αν κάνω clear filter και πιάσω shift space και shift space ξανά για να πιάσω όλη τη γραμμή, με Ctrl C προσθέτω μια γραμμή στο πάνω μέρος του πίνακα και θα μπορούσα να πω ίσον subtotal, χρησιμοποιούμε την 109 στην προκειμένη περίπτωση για το sum, από ποια δεδομένα, από τα δεδομένα του πίνακα, μπορούμε να μετακινήσουμε αυτό εδώ αν μας ενοχλεί, από τα δεδομένα του πίνακα που βρίσκονται στο annual salary. Άρα, για τα δεδομένα του annual salary, δώσε μου το φιλτράρισμα. Και αν εδώ εγώ έφερνα lag, βλέπουμε το αποτέλεσμα δυναμικά. Ένα ακόμα trick που θα μπορούσαμε να κάνουμε θα ήταν να φέρνουμε το sum, δηλαδή ανεξάρτητα από το filtering που θα κάνουμε, του HR data, ανοίγω παρένθεση, annual salary, για να φέρω το σύνολο όλων. Άρα εδώ είναι general total και εδώ είναι filtered.
total. Στην προκειμένη τώρα που δεν έχουμε φιλτράρει τίποτα, μας φέρνει την ίδια ακριβώς τιμή. Αν φιλτράρω εδώ, μπορώ να πω ότι βλέπω την διαφορά. Και θα μπορούσα να φτιάξω και μια φόρμουλα που να λέω αυτό προς εκείνο για να βλέπω πόσο ποσοστό κοιτάζω αυτή τη στιγμή.